Κανένα τρόφιμο δεν θα πηγαίνει χαμένο μετά την ίδρυση της Τράπεζας Τροφίμων Κρήτης, η οποία ξεκίνησε και επίσημα τη λειτουργία της στο Ηράκλειο. Σε καιρούς που οι ανάγκες είναι ιδιαίτερα μεγάλες, ένα τέτοιο έργο είναι πολύ σημαντικό, καθώς υπάρχουν και στην Κρήτη οικογένειες που στερούνται βασικά αγαθά από τα νοικοκυριά τους. Είμαι σε θέση από το Δήμο Ηρακλείου, από τις κοινωνικές υπηρεσίες, να γνωρίζω ότι τα προβλήματα είναι πολλά, οι ανάγκες είναι αυξημένες. Επομένως, κάθε κίνηση που έρχεται να στηρίξει τους ανθρώπους αυτούς που βρίσκονται σε ανάγκη είναι πραγματικά μια κίνηση που πρέπει όλοι να στηρίξουμε. Η σημερινή μέρα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για μας, μιας και έρχονται και από την το ΔΣ, από το Τράπεζα Τροφίμων από την Αθήνα, και χαίρομαι γιατί μας επέλεξαν να εμείς να δημιουργήσουμε αυτό το χώρο. Στη γενεοδορία των κριτικών επιχειρήσεων βασίζεται η Τράπεζα Τροφίμων, με το ενδιαφέρον για προσφορά να είναι ήδη έκδηλο. Κάθε επιχειρηματίας που δραστηριοποιείται στην αγορά τροφίμων μπορεί να συνεισφέρει με τη διάθεση αγαθών πριν αυτά λήξουν. Στην Ευρώπη υπάρχουν πάνω από 400 τράπεζες τροφίμων και η έδρα της Ομοσπονδίας, ας πούμε, βρίσκεται στις Βρυξέλλες. Δουλεύουμε πολύ στενά με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν παίρνουμε δραχμή από το δημόσιο, είμαστε τελείως ιδιωτικοί και βασιζόμαστε στον εθελοντισμό. Μια πρωτοβουλία στην οποία θα συλλέγονται τρόφιμα από εταιρείες και επιχειρήσεις και θα διαμοιράζονται σε φορείς οι οποίοι συντίζουν συμπολίτες μας που το έχουν ανάγκη. Ξεχωριστή αναφορά στα εγγένεια έγινε για τα σούπερ μάρκετ Χαλκιαδάκης, τα οποία προσέφεραν αφιλοκερδώς στέγη στην τράπεζα, στηρίζοντας αυτή την προσπάθεια από την πρώτη στιγμή. Όλοι θέλουμε την ουσία και όλοι θέλουμε τα χαμόγελα πίσω στα χείλη όλων των συνανθρώπων μας. Ελπίζω ότι όλα τα καταφέρουμε, μια ζωή τα καταφέρουμε και ό,τι βάζουμε στόχο θα το πετύχουμε. Διάχυτη είναι η αισιοδοξία πως το συγκεκριμένο εγχείρημα θα αποδώσει καρπούς, προκειμένου κανένας συνάνθρωπός μας να μην νιώσει ξανά το αίσθημα της πείνας.